Πάμε να δούμε στο δεύτερο κεφάλαιο κάτι που μπερδεύει αρκετούς μαθητές και αυτό είναι το πώς η μεταβολή της συνολικής δαπάνης εξαρτάται από την ελαστικότητα ζήτησης του αγαθού. Ας τα πάρουμε από την αρχή. Η συνολική δαπάνη είναι το γινόμενο P επί Q, τιμή επί ποσότητα. Άρα για να μεταβληθεί η συνολική δαπάνη μεταβλήθηκε το P και το Q. Ξέρουμε ότι το P και το Q μεταβάλλονται αντίθετα, αν αυξηθεί το ένα μειώνεται το άλλο και για να καταλάβουμε αν τελικά η συνολική δαπάνη θα αυξηθεί ή θα μειωθεί, θα πρέπει να δούμε ποιο από τα δύο, από την τιμή και την ποσότητα, έχει μεταβληθεί πιο έντονα. Και πώς θα το καταλάβουμε αυτό? Από την ελαστικότητα ζήτησης. Αυτό ακριβώς μας δείχνει πώς η μεταβολή της τιμής επηρεάζει την μεταβολή της ποσότητας. Ας δούμε ένα παράδειγμα για να το καταλάβουμε καλύτερα. Έστω ότι έχουμε ένα προϊόν που έχει ελαστική ζήτηση, δηλαδή η ελαστικότητα ζήτησης κατά απόλυτη τιμή είναι μεγαλύτερη του 1. Αυτό σημαίνει ότι ο ορισμός της ελαστικότητας ζήτησης, το ΔQ% προς ΔP% είναι μεγαλύτερο του 1 και αν πάμε τον παρονομαστή από την άλλη μεριά, τότε βλέπουμε ότι η ποσοστιαία μεταβολή της ποσότητας στην περίπτωση αυτή είναι μεγαλύτερη από την ποσοστιαία μεταβολή της τιμής. Άρα ξεκάθαρα στην περίπτωση της ελαστικής ζήτησης η συνολική δαπάνη επηρεάζεται πιο πολύ από την ποσότητα, γιατί αν η τιμή έχει μεταβληθεί κατά ένα ποσό, η ποσότητα θα έχει μεταβληθεί κατά ένα ακόμα μεγαλύτερο ποσό. Συνεπώς η συνολική δαπάνη θα ακολουθήσει όποια κατεύθυνση ακολουθεί το Q και αντίθετη από την κατεύθυνση της τιμής. Φυσικά το αντίθετο θα συμβεί αν έχω ανελαστική ζήτηση, όπου εκεί για τον αντίστροφο λόγο η συνολική δαπάνη θα επηρεαστεί από τη μεταβολή της τιμής περισσότερο και θα ακολουθήσει τη μεταβολή της τιμής. Αν η τιμή αυξηθεί, θα αυξηθεί και η συνολική δαπάνη. Και βέβαια έχουμε και την εξαιρετική περίπτωση της μοναδιαίας ελαστικότητας, όπου η ποσοστιαία μεταβολή της τιμής είναι ίση κατά απόλυτο με την ποσοστιαία μεταβολή της ποσότητας και άρα θα έχω μια συνολική δαπάνη η οποία θα μείνει σταθερή.